Και αν έχεις μείνει μαζί μου ψυχούλα, λοιπόν, πιστεύω ότι αυτό το βιντεάκι θα είναι το τελευταίο για να μπορέσεις πλέον να προχωρήσεις ελεύθερη και ελεύθερος τη ζωή σου από οτιδήποτε εκεί πέρα έξω σε βασανίζει. Έτσι, λοιπόν, και μπορεί να μην ξαναδείς την ειρήνη ή μπορεί να μην την ξανακούσεις την ειρήνη. Όμως να ξέρεις ότι η ειρήνη είναι με την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι Θεός. Και ο Θεός την αλήθεια θέλει μόνο από όλους μας. Έτσι. Λοιπόν, μείναμε λοιπόν στο σημείο που λέει «Εναντίον της Θείας Αγάπης και Θελήσεως η ζωή του αληθινά πιστού μέσα στην Εκκλησία είναι επανάσταση». Εναντίον του εγωισμού, αυτό που σας είπα, το ότι πρέπει να συγχωρείς και να ρίχνεις τον εγωισμό σου. Να συγχωρείς και να ρίχνεις τον εγωισμό σου. Κάντο ψυχούλα, αυτή είναι η αντιβίωση που πρέπει να πάρεις για να μπορέσεις να φτάσεις στη θεραπεία που είναι Χριστός εσωτερικά σου. Κάντο και θα με θυμηθείς, θα έρθεις κάτω από αυτά τα βιντεάκια, αν υπάρχουν στον αιώνα, δεν ξέρω. Λοιπόν, και θα πεις Ειρηνάκη μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, συνεχίζω. Εναντίον του εγωισμού, της αδιαφορίας για ζωντανή σχέση με τον Θεό. Άρα το αρσενικό τι κάνει κάθε φορά που τρέχει? Αδιαφορεί με τον εγωισμό του για σύνδεση με τον Θεό. Και πάει το φιλικό και του λέει εδώ βρε, έχω το Θεό βρε. Εδώ θα στα πω όλα. Λοιπόν, και εσύ τρέχεις αρσενικό μου, Λοιπόν. Και ειλικρινή σύνδεσμο με τον συνάνθρωπο. Γιατί μια θηλυκή αρχή, τι σας είπα πριν, είναι θεραπεία για κάθε συνάνθρωπο. Θα σας πω όμως τι θεραπεία είναι στο τέλος, για να προσέχετε θηλυκά μου. Έτσι, λοιπόν. Είναι επανάσταση εναντίον της αμαρτίας, της αδικίας και αυτού του ίδιου του εσχάτου εχθρού του θανάτου. Εδώ λοιπόν να σας εξηγήσω τι εννοούμε επαναστάτη της αμαρτίας. Δεν εννοούμε ότι δηλαδή πρέπει να είσαι Άγιος. Γιατί ο ανθρώπινος νους είναι κολλημένος, ρε παιδί μου, πολλές φορές. Λοιπόν, δεν εννοούμε ότι πρέπει να είσαι Άγιος, αλλά δεν εννοούμε όμως ότι θα πρέπει να συνεχίσεις να κάνεις και αμαρτίες. Γιατί από τη στιγμή που εγώ τώρα ψυχούλα σου έχω δώσει την αλήθεια, ότι Χριστός είναι μέσα σου. Έτσι, λοιπόν, τι θα πρέπει εσύ αναγκαστικά πλέον γνωρίζοντάς το να κάνεις? Μπορείς να ξαναπάς στην αμαρτία? Όχι. Γιατί ξέρεις μέσα σου τι κουβαλάς. Και είσαι επαναστάτης της αμαρτίας στον κόσμο. Γιατί εφόσον ξέρεις ότι ο κάθε ένας εκεί πέρα έξω κουβαλάει Χριστό, φθείρει την πραγματική του ουσία και ελευθερία. Πηγαίνοντας στην αμαρτία, πηγαίνοντας στην αδικία, πηγαίνοντας στον θάνατο. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί χτυπιούνται εκεί πέρα έξω κληρικοί, ιερείς, γέροντες, μοναχοί, πνευματικοί δάσκαλοι και όλοι αυτοί που σου λένε κόψε και λίγο το κρέας, μην καπνίζεις, Καταλαβαίνεις τώρα ψυχούλα γιατί ξέρουν την αλήθεια που όταν θα μάθεις που σου είπα σε προηγούμενο βιντεάκι εκεί θα έρθει και βέβαια η αληθινή σου μετάνοια, έτσι. Γιατί εκεί θα καταλάβεις ότι πού τον πήγαινε στο Χριστό τόσα χρόνια. Πού τον πήγαινε τόσα χρόνια το Χριστό. Κατάλαβες ψυχούλα μου. Με αγάπη στα λέω και με την ελπίδα ότι ακόμα και αν δεν τα καταλαβαίνεις και τόσο απλά που στα εξηγώ, κάποια στιγμή θα τα εμπεδώσεις. Αυτό κάνει μια θηλυκή ενέργεια, γι' αυτό βρίσκεται επί της γης. Για να είναι αυτή η αλήθεια για όλους. Μέχρι ότου τι να γίνει, τι να έρθει επί της γης, Χριστός επί της γης, ο βασιλιάς των βασιλιάδων, ο Θεός επί της γης. Καταλάβατε τώρα και όλοι εκεί πέρα έξω, οι γκουρού, οι πνευματικοί, οι φιλόσοφοι, οι δάσκαλοι, οι διδάσκαλοι.
Τι χρειάζεται να κάνετε. Το έχετε τη λύση στο πρόβλημά σας, την έχετε όλοι οι άνθρωποι εσωτερικά σας. Αιωνίως. Σας σκοτώσανε, αιωνίως την είχατε τη λύση. Εσωτερικά σας. Γι' αυτό και πάβει ο θάνατος. Η Ανάσταση του Χριστού έχει τη δύναμη να μεταμορφώνει ριζικά τον άνθρωπο, να τον ανακαινίζει, να τον αναγεννά, να τον εξαγιάζει. Γι' αυτό η Εκκλησία, η ανάληψη λεγόμενη επίσης που ακούγονται σε διάφορα site πνευματικών, διδασκαλιών και ούτω καθεξής. Η Ανάστασή σας είναι αυτή, η ανάληψή σας στην επίγνωση αυτή τη βαθιά και δεν είναι τίποτα άλλο που ψάχνετε εκεί πέρα έξω. Συνεχίζω. Γι' αυτό η Εκκλησία μας ενθαρρύνει αδιάκοπα. Μη δεις οδυρέστο, θρηνή πενθή, ακούστε. Πτέσματα. Πτέσματα τα μεταφράζουν. Σκοτάδια σας. Το κακό και το καλό. Το κακό και το καλό. Γιατί σου λέει ο Χριστός, μην νομίζεις ότι επειδή κάνεις το καλό ότι είσαι Άγιος. Γιατί πρέπει να ξεπεράσεις και αυτό ακόμα, ψυχούλα. Και εκεί θα γίνεις ταπεινός και ταπεινή και θα δεις το μηδέν και θα δεις Χριστό και Θεό. Συνεχίζω. Συγγνώμη εκ του τάφου ανέτειλε. Συγγνώμη πάει. Συγγνώμη είσαι 24 ώρες το 24ωρο λόγω του Χριστού. Θα το καταλάβεις αυτό, ψυχούλα. Θα το καταλάβεις αυτό ποτέ. Πόσους αιώνες ακόμα θα χρειαστεί για να το καταλάβεις. Για να χαρείς στη ζωή σου. Γιατί τι λέει παρακάτω, γι' αυτό ο Αναστάς, αυτός που αναλήφθη, κάθε άνθρωπος ζητεί να χαιρόμαστε με τη χαρά της Αναστάσεως, αυτό που μόλις σας είπα. Όχι απλά με συναισθηματική ευφροσύνη και νοημοσύνη, αλλά επειδή μας μετάγγισε την αναστημένη θεανθρώπινη ζωή του. Θηλυκά και ασονικά μου, μόλις φτάσετε σε αυτή την αλήθεια, τι φτάνετε να είστε κι εσείς με Χριστό και Θεό. Σας μετάγγισε την αναστημένη θεανθρώπινη ζωή του. Σας μετάγγισε, δηλαδή φτάνετε να είστε θεανθρώπινη μορφή επί της γης, το λεγόμενο φως που φτάνουν να είναι τα θηλυκά, ούτως ώστε να φτάσουν να είναι και τα αρσενικά. Και εδώ τελείωσε το φυλαδιάκι, τελείωσε και όλη σας η αφύπνιση. Και δεν χρειάζεται να πείτε ευχαριστώ. Και δεν χρειάζεται να πείτε τίποτα. Μπορείτε όλοι να είστε σαν εκείνον και πολύ καλύτερα. Το θέμα είναι πότε θα πάψετε να ψάχνετε εκεί πέρα έξω σας και να δείτε μέσα σας. Επίσης, εδώ τα θηλυκά μου, σας είπα ότι θα σας εξηγήσω κάτι. Είστε η θεραπεία, αλλά βοηθάτε αυτούς που πραγματικά πλέον έρχονται όχι για να κλέψουν το δικό σας φως, όχι για να σας το μαυρίσουν το δικό σας φως, αλλά για να μπορέσουν, τι πράγμα, να δουν το δικό τους φως, να μάθουν να το κρατάνε το δικό τους φως, ακριβώς γιατί έχουν όλοι εκεί πέρα έξω Χριστό εσωτερικά τους. Καταλαβαίνετε τώρα θηλυκά μου ποια είναι η εργασία σας και ποια ήταν από τη μικρότερη σας ηλικία μέχρι και εκεί που θα φτάσετε να είστε απόλυτη αλήθεια Θεού. Με αγάπη και ευγνωμοσύνη σας χαρίζω όλο το ταξίδι της αφύπνισής σας με όλες τις απαντήσεις σε αυτά τα βιντεάκια. Καλή συνέχεια στην ευλογημένη σας ζωή και να είστε χαρούμενοι και χαρούμενες πια. Γιατί τώρα ξέρετε την αλήθεια. Δεν έχετε καμία δικαιολογία πια.